Ο Νίκος, ένας άνδρας 75 ετών, ήταν σιωπηλός σε ένα μικρό τραπέζι σε μια πολυσύχναστη ταβέρνα στην Αθήνα. Απλά φορώντας ένα ακριβό αλλά καθαρό σακάκι, καθώς τα χέρια του ξεκουράζονταν πάνω από το φλιτζάνι καφέ που ζήτησε να περάσει χρόνο. Η ατμόσφαιρα ήταν ενθουσιασμένη, με τους ανθρώπους να μιλούν ως συνήθως, απολαμβάνοντας την ημέρα στη μέση της ρουτίνας. Η ταβέρνα, με τοίχους διακοσμημένους με παλιές φωτογραφίες της Αθήνας και ράφια γεμάτα μπουκάλια κρασιού, ήταν ένα φιλόξενο και οικείο μέρος για πολλούς. Από καιρό σε καιρό, ο Νίκος κοίταξε την πόρτα, περιμένοντας υπομονετικά την κόρη του, την Ελένη, που καθυστέρησε. Δεν νοιαζόταν πολύ για την καθυστέρηση, επειδή ήξερε ότι η Ελένη είχε μια πολύ άσχολη ζωή ως δικηγόρος στην Αθήνα. Ο Νίκος χρησιμοποιήθηκε για να περιμένει και η ταβέρνα ήταν ένα μέρος όπου αισθάνθηκε άνετα. Θα ήθελε να παρακολουθήσει τους ανθρώπους γύρω του, να φανταστεί τις ιστορίες του και να θυμάται τις μέρες που ήταν νέος και γεμάτος ενέργεια. Ο απογευματινός ήλιος μπήκε στα παράθυρα, δημιουργώντας ένα παιχνίδι φωτός και σκιάς που χόρεψε στα τραπέζια και το ξύλινο πάτωμα. Η μυρωδιά του φρέσκου καφέ και των παραδοσιακών ελληνικών πιάτων γεμίζει τον αέρα, αναμειγνύοντας με τον ήχο του γέλιου και των συνομιλιών. Ο Νίκος χαμογέλασε, αισθάνεται ευγνώμων για αυτούς τους απλούς χρόνους ειρήνης. Ήξερα λίγο ότι η μέρα κράτησε τις δικές του απροσδόκητες προκλήσεις και ταπείνωση. Ενώ περιμένει, ο Νίκος σκέφτηκε τη ζωή του. Υπηρέτησε στον ελληνικό στρατό για πολλά χρόνια, αγωνιζόταν να προστατεύσει τη χώρα του. Οι αναμνήσεις των χαμένων μάχες και των συντρόφων ήταν ακόμα φρέσκες στο μυαλό σας. Ήταν περήφανος για την υπηρεσία του, αλλά έφερε επίσης το βάρος των οδυνηρών αναμνήσεων. Σήμερα ήταν απλώς ένας ηλικιωμένος άνδρας, περιμένοντας την κόρη του σε μια πολύ άσχολη ταβέρνα, αλλά γάμα γιώτα αυτόν, κάθε μέρα ήταν μια νίκη, μια απόδειξη της ανθεκτικότητάς του. Ο Νίκος δεν ήξερε ότι αυτή η μέρα θα ήταν διαφορετική. Δεν γνώριζε ότι η υπομονή και η αξιοπρέπεια του θα δοκιμάστηκαν με τρόπο που δεν περίμενε, αλλά, όπως πάντα, ήταν έτοιμος να αντιμετωπίσει αυτό που ήρθε, με την ίδια ήρεμη και δύναμη που τον κράτησε όλα αυτά τα χρόνια. Εισαγάγεται αυτή τη συναρπαστική ιστορία τώρα. Αλλά πριν συνεχίσετε, ελέγξτε το εάν είστε ήδη εγγεγραμμένοι στο κανάλι, έτσι ώστε να μην χάσετε τη συναρπαστική ιστορία μας. Ο Νίκος καθόταν στην ταβέρνα σχεδόν μία ώρα. Κοίταζε την πόρτα κάθε τόσο, περιμένοντας να δει την κόρη του, την Ελένη. Ωστόσο, ήταν χαμένος στις σκέψεις του, θυμόμενος τις εποχές που εκείνος και η Ελένη συνήθιζαν να περπατούν στην Αθήνα όταν εκείνη ήταν παιδί. Η πόλη είχε αλλάξει πολύ από τότε, αλλά για τον Νίκο, οι αναμνήσεις ήταν τόσο ζωντανές όσο το παρόν. Ένιωθε τεράστια υπερηφάνεια για την κόρη του. Είχε μεγαλώσει και είχε γίνει μια δυνατή και ανεξάρτητη γυναίκα, πάντα παλεύοντας για αυτό που πίστευε ότι ήταν δίκαιο. Ήξερε ότι η ζωή της Ελένης ήταν πολύ άσχολη, αλλά πάντα έβρισκε χρόνο για αυτές τις συναντήσεις, όπου μπορούσαν να μιλήσουν και να μοιραστούν στιγμές μαζί. Ξαφνικά, η πόρτα της ταβέρνας άνοιξε και μπήκαν δύο αστυνομικοί. Ο αστυνόμος Γιώργος και ο αστυνόμος Δημήτριος. Και οι δύο περπατούσαν με σταθερά βήματα, οι μπότες τους γυάλιζαν κάτω από το φως του χώρου. Σάρωσαν την αίθουσα με τα μάτια τους ψάχνοντας για ένα ελεύθερο τραπέζι, αλλά σύντομα η προσοχή τους στράφηκε στον Νίκο, που καθόταν μόνο στη γωνία. Ο Γιώργος έσκυψε διακριτικά προς τον Δημήτριο και είπε κάτι χαμηλόφωνα, ένα χαμόγελο παίζοντας στα χείλη του. Οι δύο τους γέλασαν μαζί, σαν να έβρισκαν αστεία τη φιγούρα του Νίκου, που στα μάτια τους φαινόταν εντελώς εκτός τόπου σε εκείνο το σκηνικό. Ο Νίκος παρατήρησε τους αστυνομικούς, αλλά προσπάθησε να μην δώσει πολύ σημασία. Ήξερε ότι η απλή του εμφάνιση θα μπορούσε να προσελκύσει περίεργα ή ακόμα και περιφρονητικά βλέμματα, αλλά είχε συνηθίσει σε αυτό. Είχε μάθει με τα χρόνια να διατηρεί την αξιοπρέπειά του, ανεξάρτητα από τη γνώμη των άλλων. Ωστόσο, δεν μπορούσε να αποφύγει μια ελαφριά δυσφορία καθώς αντιλαμβανόταν τα βλέμματα των αστυνομικών. Ο Γιώργος πήρε το προβάδισμα και απευθύνθηκε στον Νίκο χωρίς κανέναν χαιρετισμό. Τα λόγια του ήταν τραχιά, απαιτώντας εξηγήσεις με απότομο και περιττό τρόπο. «Τι κάνεις εδώ?» ρώτησε, με έναν τόνο φωνής που έκανε σαφές ότι δεν περίμενε μια ικανοποιητική απάντηση. Ο Νίκος σήκωσε τα μάτια του από το φλιτζάνι του καφέ και απάντησε ήρεμα, λέγοντας ότι ήταν εκεί περιμένοντας κάποιον. Η φωνή του ήταν σταθερή, χωρίς ίχνη δυσφορίας, ακόμα και κάτω από τα αξιολογητικά βλέμματα των αστυνομικών. Ο Δημήτριος, με σαρκαστικό τόνο, διέκοψε τη συζήτηση. «Είναι περίεργο να βλέπεις έναν φτωχό γεροντάκο να προσπαθεί να αναμειχθεί με τους πλούσιους», είπε, ακολουθούμενο από ένα χλευαστικό γέλιο. Για εκείνον, αυτό ήταν ένα αστείο, αλλά ο Νίκος παρέμεινε ατάραχος, χωρίς να αντιδράσει στην πρόκληση. Επιβεβαίωσε ήρεμα ότι απλώς περίμενε την κόρη του. Ωστόσο, η γαλήνη του φαινόταν να ενοχλεί ακόμα περισσότερο τους αστυνομικούς. Ο Γιώργος, εμφανώς δυσαρεστημένος με την απάντηση του Νίκου, τον κοίταξε με αυξανόμενο εκνευρισμό, σαν να περίμενε κάτι διαφορετικό ή να έψαχνε μια αιτία για να συνεχίσει την αντιπαράθεση.
Έκανε ένα βήμα μπροστά, πλησιάζοντας ακόμα περισσότερο τον Νίκο και απέτησε με εξουσιαστικό τρόπο να παρουσιάσει την ταυτότητά του. Δεν ήταν ένα αίτημα, αλλά μια διαταγή γεμάτη δυσπιστία. Με ηρεμία, ο Νίκος υπάκουσε. Έβαλε το χέρι του στην τσέπη και έβγαλε την ταυτότητά του, δίνοντας τη στον αστυνομικό. Εκείνο το έγγραφο είχε βαθιά σημασία για αυτόν, συμβολίζοντας τα χρόνια υπηρεσίας και τις θυσίες που έκανε στο όνομα της πατρίδας του. Ο Γιώργος πήρε την κάρτα και, με ένα περιφρονητικό χαμόγελο, γύρισε στο πλάι πριν δηλώσει δυνατά ότι πιθανότατα ήταν πλαστή. Με μια αδιάφορη χειρονομία, επέστρεψε το έγγραφο στον Νίκο, προφανώς περιφρονώντας την αξία που αντιπροσώπευε. Οι άλλοι πελάτες άρχισαν να αντιλαμβάνονται τι συνέβαινε. Μερικοί κοίταζαν φευγαλέα, περίεργοι, ενώ άλλοι έδειχναν σιωπηλή ανησυχία. Αλλά κανείς δεν είχε το θάρρος να παρέμβει. Η ζωηρή συζήτηση στην ταβέρνα σταμάτησε. Το περιβάλλον, προηγουμένως ζεστό και χαλαρό, καταλήφθηκε από μια αισθητή ένταση. Παρόλα αυτά, κανείς δεν σηκώθηκε για να υπερασπιστεί τον Νίκο ή να αμφισβητήσει τη στάση των αστυνομικών. Παρά την ταπείνωση που αντιμετώπιζε, ο Νίκος διατήρησε την ήρεμη στάση του. Είχε αντιμετωπίσει χειρότερες καταστάσεις στη ζωή του και δεν θα άφηνε αυτούς τους νέους να προσβάλλουν την αξιοπρέπειά του ή να σπάσουν το πνεύμα του. Ωστόσο, οι αστυνομικοί δεν φαίνονταν διατεθειμένοι να τερματίσουν την αντιπαράθεση. Ο Γιώργος έκανε ένα βήμα μπροστά και δήλωσε, με απειλητικό τόνο, ότι αν ο Νίκος δεν έφευγε από την ταβέρνα αμέσως, θα τον έβγαζαν με τη βία. Ο Νίκος, ωστόσο, παρέμεινε ακίνητος, με τα χέρια του σταθερά ακουμπισμένα στο τραπέζι και το βλέμμα του ήρεμο. Ήξερε ακριβώς τι συνέβαινε. Η ταπείνωση δεν αφορούσε κάτι που είχε κάνει, αλλά την απλή και απέρριτη εμφάνισή του. Παρόλα αυτά, ο Νίκος ήξερε ότι μια παρορμητική αντίδραση θα ήταν όμικρον με τόνο. Τι ήθελαν οι αστυνομικοί για να δικαιολογήσουν τη συμπεριφορά του. Αντί γι' αυτό, επέλεξε να περιμένει, πιστεύοντας ότι η άφιξη της κόρης του θα μπορούσε να τερματίσει το περιστατικό. Οι αστυνομικοί, όμως, δεν φαίνονταν διατεθειμένοι να περιμένουν. Ο Γιώργος, με την υπομονή του να έχει εξαντληθεί, έκανε άλλο ένα βήμα μπροστά και, με ακόμα πιο απειλητικό τόνο, είπε: «Γέρο, έχεις μια τελευταία ευκαιρία. Φύγε από εδώ τώρα ή θα σε βγάλουμε με τη βία». Η ένταση στον αέρα ήταν σχεδόν απτή, και τα βλέμματα των άλλων πελατών ήταν καρφωμένα στη σκηνή, μερικοί με ανησυχία, άλλοι με νοσηρή περιέργεια. Ο Νίκος, διατηρώντας την ήρεμη στάση του, απάντησε ψύχραιμα: «Είμαι εδώ απλά περιμένοντας την κόρη μου. Δεν προκαλώ προβλήματα σε κανέναν». Η φωνή του ήταν χαμηλή, αλλά γεμάτη μια σταθερότητα που αφόπλιζε κάθε προσπάθεια εκφοβισμού. Ο Γιώργος, όμως, δεν ήθελε να ακούσει εξηγήσεις. Για αυτόν, ο Νίκος δεν ήταν παρά ένας εκτοπισμένος ταραχοποιός, κάποιος που, στη προκατηλημένη άποψή του, δεν άνοικε σε εκείνο το μέρος. Ο Δημήτριος, που μέχρι τότε είχε μείνει λίγο πιο πίσω, αποφάσισε να παρέμβει. «Έλα, Γιώργο, μη χάνεις άλλο χρόνο με αυτόν τον γέρο. Ας τον βγάλουμε από εδώ μια και καλή». Πλησίασε τον Νίκο και, χωρίς προειδοποίηση, άρπαξε τον μπράτσο του με δύναμη, προσπαθώντας να τον τραβήξει από την καρέκλα. Ο Νίκος, παρά την ηλικία του, είχε ακόμα μια εκπληκτική δύναμη και αντιστάθηκε στο τράβηγμα, παραμένοντας σταθερός στη θέση του. Η κατάσταση γινόταν όλο και πιο τεταμένη. Η σιωπή στην ταβέρνα ήταν σχεδόν απόλυτη, με όλους να περιμένουν την έκβαση αυτής της σκηνής. Ο Νίκος ήξερε ότι οποιαδήποτε απότομη κίνηση θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί εναντίον του, οπότε κράτησε τα χέρια του ορατά και προσπάθησε να μην αντιδράσει στην πρόκληση. «Παρακαλώ, αφήστε με. Απλώς περιμένω την κόρη μου», επανέλαβε, διατηρώντας την ψυχραιμία του. Ο Γιώργος, βλέποντας ότι η προσέγγιση του Δημήτριου δεν λειτουργούσε, αποφάσισε να δοκιμάσει άλλη τακτική. Έσκυψε πάνω από τον Νίκο, πλησιάζοντας ακόμα περισσότερο, και είπε με χαμηλό και απειλητικό τόνο: «Νομίζεις ότι μπορείς απλά να εμφανιστείς εδώ και να περιμένεις χωρίς να σε ενοχλήσουν? Δεν ξέρουμε ποιος είσαι και δεν μας ενδιαφέρει. Φύγε τώρα ή θα το μετανιώσεις». Ο Νίκος σήκωσε τα μάτια του για να συναντήσει αυτά του Γιώργου, και για μια στιγμή, οι δύο τους έμειναν σιωπηλοί, μετρώντας τις δυνάμεις τους. Τελικά, ο Νίκος μίλησε, με τη φωνή του ήρεμη και ελεγχόμενη: «Υπηρέτησα αυτή τη χώρα για πολλά χρόνια. Πολέμησα για να μπορούμε όλοι μας να ζούμε με ειρήνη και αξιοπρέπεια. Δεν θα σας αφήσω να μου το στερήσετε αυτό». Αυτά τα λόγια, που υπόθηκαν με τόση γαλήνη και σταθερότητα, φάνηκε να έχουν μια στιγμιαία επίδραση στο Γιώργο, ο οποίος υποχώρησε ελαφρώς, έκπληκτος από την απάντηση. Ο Δημήτριος, ωστόσο, δεν ήταν διατεθειμένος να υποχωρήσει. «Αρκετά με τη συζήτηση», είπε, και με μια απότομη κίνηση, προσπάθησε ξανά να τραβήξει τον Νίκο από την καρέκλα. Όταν ξαφνικά η Ελένη, η κόρη του Νίκου, μπήκε βιαστικά στην ταβέρνα. Ήταν μια νέα γυναίκα, γύρω στα 30, με αυτοπεποίθηση στη στάση της και μια αποφασιστική έκφραση. Βλέποντας τον πατέρα της περικυκλωμένο από τους αστυνομικούς, η καρδιά της άρχισε να χτυπά γρήγορα και η ανησυχία κυρίευσε το πρόσωπο της.
Η Ελένη ήξερε ότι ο πατέρας της ήταν ένας άνθρωπος με μεγάλη αξιοπρέπεια και δύναμη, αλλά το να βλέπει αυτή τη σκηνή την εξόργησε. Πλησίασε γρήγορα το τραπέζι όπου καθόταν ο Νίκος και μπήκε ανάμεσα σε αυτόν και τους αστυνομικούς. «Τι συμβαίνει εδώ?» απέτησε να μάθει, με τη φωνή της σταθερή και επιβλητική. Οι αστυνομικοί, ευνηδιασμένοι από τη ξαφνική άφιξη της Ελένης, δίστασαν για μία στιγμή. Ο Γιώργος, προσπαθώντας ακόμα να διατηρήσει την ψυχραιμία του, ρώτησε: «Ποια είστε εσείς?» «Είμαι η Ελένη, η κόρη αυτού του ανθρώπου. Και εσείς οι δύο κάνετε ένα μεγάλο λάθος», απάντησε εκείνη, δείχνοντας την ταυτότητά της ως δικηγόρος. «Ο πατέρας μου έχει κάθε δικαίωμα να βρίσκεται εδώ, και εσείς δεν έχετε το δικαίωμα να του φέρεστε με αυτόν τον τρόπο». Οι αστυνομικοί, αντιλαμβανόμενοι τη σοβαρότητα της κατάστασης, άρχισαν να υποχωρούν. «Συγγνώμη, κυρία, δεν ξέραμε», άρχισε ο Γιώργος, αλλά η Ελένη τον διέκοψε. «Δεν είναι θέμα του ποιος είναι. Είναι θέμα σεβασμού προς όλους, ανεξάρτητα από το ποιοι είναι. Θα έπρεπε να ντρέπεστε για τον τρόπο που συμπεριφέρεστε». Ο Δημήτριος, προσπαθώντας ακόμα να δικαιολογήσει τις πράξεις τους, είπε: «Απλώς κάναμε τη δουλειά μας». Φαινόταν ύποπτος, καθισμένος εδώ μόνος του. Η Ελένη, με ένα βλέμμα περιφρόνησης, απάντησε: «Ύποπτος, είναι ένας βετεράνος που υπηρέτησε αυτή τη χώρα με τιμή. Θα έπρεπε να δείχνετε περισσότερο σεβασμό». Οι αστυνομικοί, τώρα εμφανώς άβολα, ζήτησαν συγγνώμη από τον Νίκο, αλλά εκείνος, με την αξιοπρέπεια του άθικτη, απλώς έγνεψε καταφατικά. Η Ελένη βοήθησε τον πατέρα της να σηκωθεί και μαζί έφυγαν από την ταβέρνα, κάτω από τα σεβάσμια βλέμματα των άλλων πελατών. Ο Νίκος ήξερε ότι εκείνη η μέρα θα θυμόταν για πολύ καιρό, όχι για την ταπείνωση, αλλά για τη δύναμη και την αξιοπρέπεια που διατήρησε μπροστά στην αντιξοότητα. Καθώς περπατούσαν στους δρόμους της Αθήνας, η Ελένη κρατούσε σταθερά τον μπράτσο του πατέρα της. «Μπαμπά, λυπάμαι πολύ γι' αυτό. Δεν έπρεπε να αργήσω», είπε εκείνη, με έναν τόνο φωνής γεμάτο τύψης. Ο Νίκος της χαμογέλασε, προσπαθώντας να ανακουφίσει την ενοχή της. «Μην ανησυχείς, Ελένη. Αυτά συμβαίνουν. Το σημαντικό είναι ότι είμαστε μαζί τώρα». Η Ελένη σταμάτησε για μία στιγμή και κοίταξε τον πατέρα της. «Ήσουν πάντα τόσο δυνατός, μπαμπά. Δεν ξέρω πώς καταφέρνεις να διατηρείς την ψυχραιμία σου σε τέτοιες καταστάσεις». Ο Νίκος, με ένα απαλό χαμόγελο, απάντησε: «Η ζωή με δίδαξε να είμαι υπομονετικός και να διατηρώ την αξιοπρέπειά μου, όμικρον με τόνο, τι και αν συμβεί. Και εσύ είσαι δυνατή, Ελένη. Το βλέπω αυτό σε σένα κάθε μέρα», και η Ελένη άρχισε να μιλάει για τη μέρα της, προσπαθώντας να αποσπάσει την προσοχή από το περιστατικό στην ταβέρνα. Ο Νίκος, από την πλευρά του, ενδιαφερόταν περισσότερο να ακούσει για τη ζωή της κόρης του. Πάντα ένιωθε περήφανος για τα επιτεύγματα της Ελένης και ήθελε να μάθει τα πάντα για το τι συνέβαινε στη ζωή της. Καθώς συζητούσαν, συνειδητοποίησε ότι, παρά τις προκλήσεις, η Ελένη ήταν ευτυχισμένη και ολοκληρωμένη στην καριέρα της. Αυτό έφερε μεγάλη παρηγοριά στην καρδιά του Νίκου. Εκείνη, αντιλαμβανόμενη ότι ο πατέρας της ήταν χαμένος στις σκέψεις του, ρώτησε: «Μπαμπά, είσαι καλά?» Ο Νίκος της χαμογέλασε και απάντησε: «Ναι, Ελένη, όλα είναι καλά. Απλώς σκεφτόμουν πόσο τυχερός είμαι που σε έχω στο πλευρό μου». Συνέχισαν να συζητούν μέχρι που ο ήλιος έδισε εντελώς, απολαμβάνοντας κάθε στιγμή μαζί. Ο Νίκος ήξερε ότι, παρά τις δυσκολίες, θα είχε πάντα τη δύναμη της αγάπης της κόρης του να τον καθοδηγεί. Και αυτό ήταν κάτι που καμία πρόκληση δεν θα μπορούσε να του το πάρει. Η Ελένη αποφάσισε να πάει τον πατέρα της σπίτι. Περπάτησαν στους δρόμους της Αθήνας, απολαμβάνοντας το δροσερό αεράκι της νύχτας που άρχιζε να πέφτει. Η πόλη ήταν πιο ήρεμη τώρα, τα φώτα άρχιζαν να ανάβουν, δημιουργώντας μια ζεστή ατμόσφαιρα. Ο Νίκος ένιωθε ευγνώμων για αυτές τις απλές στιγμές δίπλα στην κόρη του. Φτάνοντας στο σπίτι του Νίκου, ένα μικρό διαμέρισμα στο κέντρο της Αθήνας, η Ελένη βοήθησε τον πατέρα της να βολευτεί στον καναπέ. Πήγε στην κουζίνα να ετοιμάσει ένα τσάι ενώ ο Νίκος ξάπλωνε, αφήνοντας τα γεγονότα της ημέρας να περάσουν από το μυαλό του. Σκεφτόταν την ταπείνωση που υπέστη στην ταβέρνα, αλλά και τη δύναμη και την αξιοπρέπεια που κατάφερε να διατηρήσει. Η Ελένη επέστρεψε με 2 φλιτζάνια τσάι και κάθισε δίπλα στον πατέρα της. «Μπαμπά, είσαι καλά? Θέλεις να μιλήσουμε για όμικρον με τόνο? Τι συνέβη σήμερα?» ρώτησε, ανήσυχη. Ο Νίκος της χαμογέλασε, προσπαθώντας να την καθησυχάσει. «Είμαι καλά, Ελένη. Ήταν μια δύσκολη μέρα, αλλά είμαι χαρούμενος που είμαστε μαζί τώρα». Η Ελένη κοίταξε τον πατέρα της με θαυμασμό. «Ήσουν πάντα τόσο δυνατός, μπαμπά. Δεν ξέρω πώς καταφέρνεις να διατηρείς την ψυχραιμία σου σε τέτοιες καταστάσεις». Ο Νίκος, με ένα απαλό χαμόγελο, απάντησε: «Η ζωή με δίδαξε να είμαι υπομονετικός και να διατηρώ την αξιοπρέπειά μου, όμικρον με τόνο, τι και αν συμβεί. Και εσύ είσαι δυνατή, Ελένη. Το βλέπω αυτό σε σένα κάθε μέρα». Καθώς έπιναν το τσάι, ο Νίκος άρχισε να διηγείται ιστορίες από τον καιρό του στο στρατό, τις μάχες που αντιμετώπισε και τους φίλους που έχασε. Μίλησε για τις θυσίες που έκανε και τα μαθήματα που πήρε.
Η Ελένη άκουγε προσεκτικά, απορροφώντας κάθε λέξη. Πάντα ήξερε ότι ο πατέρας της ήταν ένας άνθρωπος με μεγάλο θάρρος, αλλά το να ακούει τις ιστορίες του την έκανε να το θαυμάζει ακόμα περισσότερο. Έμαθα ότι, όσο δύσκολη και αν είναι η κατάσταση, πρέπει πάντα να διατηρούμε την αξιοπρέπεια και την ανθρωπιά μας, είπε ο Νίκος. Αυτό είναι που μας καθορίζει ως ανθρώπους. Η Ελένη έγνεψε καταφατικά, κατανοώντας το βάθος των λόγων του πατέρα της. Ήξερε ότι είχε αντιμετωπίσει πολλές προκλήσεις στη ζωή του, αλλά πάντα διατηρούσε την ακεραιότητά του. Ο Νίκος κοίταξε την κόρη του και είδε σε αυτή την ίδια δύναμη και αποφασιστικότητα που πάντα το στήριζαν. Ήξερε ότι η Ελένη θα αντιμετώπιζε τις δικές της προκλήσεις στη ζωή, αλλά ήταν σίγουρος ότι θα μπορούσε να τις ξεπεράσει με την ίδια αξιοπρέπεια και θάρρος που πάντα προσπαθούσε να τις διδάξει. Η νύχτα προχωρούσε και η Ελένη κατάλαβε ότι ο πατέρας της ήταν κουρασμένος. «Μπαμπά, νομίζω ότι είναι καλύτερα να ξεκουραστείς τώρα. Θα μείνω εδώ μαζί σου απόψε», είπε, με στοργικό τόνο. Ο Νίκος χαμογέλασε, ευγνώμων για την παρουσία και τη φροντίδα της κόρης του. «Ευχαριστώ, Ελένη. Νιώθω πολύ καλύτερα ξέροντας ότι είσαι εδώ μαζί μου». Η Ελένη βοήθησε τον πατέρα της να σηκωθεί και το συνόδευσε στο δωμάτιο. Αφού βεβαιώθηκε ότι ήταν άνετα, επέστρεψε στο σαλόνι και βολεύτηκε στον καναπέ. Καθώς προσπαθούσε να κοιμηθεί, η Ελένη αναλογιζόταν τη μέρα και τα μαθήματα που πήρε από τον πατέρα της. Ήξερε ότι η ζωή δεν θα ήταν εύκολη, αλλά ένιωθε ενδυναμωμένη από το παράδειγμα του Νίκου. Το επόμενο πρωί, η Ελένη ξύπνησε νωρίς και ετοίμασε ένα απλό πρωινό για τον πατέρα της. Όταν ο Νίκος ξύπνησε, βρήκε το τραπέζι στρωμένο και την κόρη του να του χαμογέλα. «Καλημέρα, μπαμπά. Πώς νιώθεις σήμερα?» ρώτησε εκείνη. Ο Νίκος χαμογέλασε πίσω, νιώθοντας ανανεωμένος από την παρουσία και την αγάπη της κόρης του. «Νιώθω πολύ καλύτερα, Ελένη. Σε ευχαριστώ για όλα». Καθώς έπαιρναν το πρωινό τους, η Ελένη και ο Νίκος συνέχισαν να μιλούν για τη ζωή και τις προκλήσεις που αντιμετώπισαν. Ο Νίκος ένιωθε ευγνώμων που είχε μια τόσο δυνατή και στοργική κόρη, και η Ελένη ένιωθε ευλογημένη που είχε έναν τόσο σοφό και θαραλέο πατέρα. Μετά το πρωινό, η Ελένη βοήθησε τον πατέρα της να ετοιμαστεί για τη μέρα. Ήξερε ότι του άρεσε να διατηρεί τη ρουτίνα του και ότι αυτό τον βοηθούσε να νιώθει πιο δυνατός και ανεξάρτητος. «Μπαμπά, σήμερα θέλω να ξεκουραστείς και να απολαύσεις τη μέρα. Θα φροντίσω εγώ τα πάντα για σένα», είπε, με ένα χαμόγελο. Μετά από ένα ήρεμο πρωινό στο σπίτι, η Ελένη πρότεινε να πάνε μία βόλτα. Στον Νίκο άρεσε να περπατά στον καθαρό αέρα, και το πάρκο ήταν ένα ιδιαίτερο μέρος και για τους δύο τους, γεμάτο αναμνήσεις από τότε που η Ελένη ήταν παιδί. Ετοιμάστηκαν και βγήκαν έξω, απολαμβάνοντας τον ευχάριστο καιρό της Αθήνας. Το πάρκο ήταν γεμάτο ζωή. Παιδιά έπαιζαν, οικογένειες έκαναν πικνίκ και ζευγάρια περπατούσαν χέρι-χέρι. Ο Νίκος και η Ελένη βρήκαν ένα παγκάκι στη σκιά ενός μεγάλου δέντρου και κάθισαν, παρατηρώντας την κίνηση γύρω του. Ο Νίκος πήρε μια βαθιά ανάσα, απολαμβάνοντας τον καθαρό αέρα και την ηρεμία του τόπου. «Ελένη, θυμάσαι όταν συνηθίζαμε να ερχόμαστε εδώ όταν ήσουν μικρή?» ρώτησε ο Νίκος, με ένα νοσταλγικό χαμόγελο. Η Ελένη γέλασε και απάντησε, «Φυσικά και θυμάμαι, μπαμπά. Λάτρευα να τρέχω εδώ γύρω και να παίζω στις κούνιες. Πάντα με έφερνες για παγωτό μετά». Ο Νίκος γέλασε, θυμούμενος τις ευτυχισμένες στιγμές που πέρασαν μαζί στο πάρκο. «Ναι, ήταν καλές εποχές εκείνες. Πάντα ένιωθα τόσο περήφανος για σένα, Ελένη, και ακόμα νιώθω». Η Ελένη έπιασε το χέρι του πατέρα της, νιώθοντας συγκινημένη από τα λόγια του. «Και εγώ είμαι πολύ περήφανη για σένα, μπαμπά. Πάντα ήσουν ο ήρωας μου». Καθώς συζητούσαν, μια ηλικιωμένη κυρία τους πλησίασε. Φαινόταν λίγο διστακτική, αλλά τελικά μίλησε. «Συγγνώμη που σας διακόπτω, αλλά είδα τι συνέβη χθες στην ταβέρνα. Ήθελα να πω ότι ήσασταν πολύ γενναίος και αξιοπρεπής, κύριε Νίκο». Ο Νίκος κοίταξε την κυρία, έκπληκτος, και απάντησε, «Σας ευχαριστώ, κυρία. Απλά έκανα αυτό που θεώρησα σωστό». Η κυρία χαμογέλασε και συνέχισε, «Με εμπνεύσατε. Ήμουν εκεί με τον εγγονό μου και εντυπωσιάστηκε από την ηρεμία και το θάρρος σας. Είπε ότι θέλει να γίνει σαν εσάς όταν μεγαλώσει». Ο Νίκος συγκινήθηκε από τα λόγια της κυρίας και απάντησε, «Χαίρομαι που έμαθα ότι μπόρεσα να εμπνεύσω κάποιον. Πείτε στον εγγονό σας ότι και εκείνος μπορεί να είναι δυνατός και γενναίος». Η Ελένη, παρατηρώντας την αλληλεπίδραση, ένιωσε ακόμα πιο περήφανη για τον πατέρα της. Ήξερε ότι πάντα ήταν ένα παράδειγμα αξιοπρέπειας και δύναμης, και το να βλέπει άλλους ανθρώπους να το αναγνωρίζουν αυτό τη γέμιζε χαρά. Αφού η κυρία αποχαιρέτησε, η Ελένη είπε, «Πραγματικά κάνεις τη διαφορά στη ζωή των ανθρώπων, μπαμπά. Ελπίζω να μπορέσω να γίνω τόσο δυνατή όσο εσύ μια μέρα». Συνέχισαν να συζητούν και να απολαμβάνουν το απόγευμα στο πάρκο, νιώθοντας ευγνώμονες που είχαν ο ένας τον άλλον. Καθώς περπατούσαν πίσω προς το σπίτι, η Ελένη πρότεινε να σταματήσουν σε ένα μικρό καφέ που ήταν στο δρόμο τους. Ήταν ένα ζεστό μέρος, με τραπέζια σε εξωτερικό χώρο και ένα υπέροχο άρωμα φρέσκου καφέ.
Κάθισαν και παράγγειλαν 2 φλιτζάνια καφέ, εκμεταλλευόμενοι τη στιγμή για να χαλαρώσουν και να μιλήσουν λίγο ακόμα. Ο Νίκος παρατηρούσε τους ανθρώπους γύρω του, θυμούμενος το περιστατικό στην ταβέρνα. Ήξερε ότι, παρά τις προκλήσεις, πάντα υπήρχαν καλοί άνθρωποι και στιγμές χαράς που έκαναν τα πάντα να αξίζουν. Κοίταξε την Ελένη και είπε: «Ξέρεις, Ελένη, η ζωή είναι γεμάτη πάνω και κάτω. Αλλά αυτό που πραγματικά έχει σημασία είναι πώς τα αντιμετωπίζουμε. Και βλέπω σε σένα μια δύναμη που μου δίνει ελπίδα». Η Ελένη, συγκινημένη από τα λόγια του πατέρα της, απάντησε: «Έμαθα από τον καλύτερο, μπαμπά. Πάντα με δίδασκες να είμαι δυνατή και να διατηρώ την αξιοπρέπειά μου, όμικρον με τόνο, τι και αν συμβεί. Ελπίζω μόνο να μπορέσω να κάνω το ίδιο για σένα». Ο Νίκος χαμογέλασε, νιώθοντας βαθιά ευγνώμων για την αγάπη και την υποστήριξη της κόρης του. Αφού τελείωσαν τον καφέ, επέστρεψαν σπίτι, νιώθοντας αναζωογονημένοι από τη βόλτα και τις συζητήσεις. Όταν έφτασαν σπίτι, η Ελένη βοήθησε τον πατέρα της να βολευτεί στον καναπέ και πήγε στην κουζίνα να ετοιμάσει κάτι για το δείπνο. Ενώ εκείνη μαγείρευε, ο Νίκος σκεφτόταν τη μέρα και τη σημασία του να διατηρεί κανείς την αξιοπρέπεια και την ανθρωπιά του, ακόμα και στις πιο δύσκολες καταστάσεις. Ήξερε ότι είχε πολλά να είναι ευγνώμων, ειδικά για τη συνεχή παρουσία της κόρης του. Η Ελένη επέστρεψε στο σαλόνι με ένα πιάτο φαγητό και κάθισε δίπλα στον πατέρα της. «Μπαμπά, έφτιαξα το αγαπημένο σου πιάτο. Ελπίζω να σου αρέσει», είπε με ένα χαμόγελο. Ο Νίκος την ευχαρίστησε και άρχισε να τρώει, νιώθοντας ευγνώμων που είχε μια τόσο στοργική και προσεκτική κόρη. Καθώς διπνούσαν, συνέχισαν να μιλούν για τη ζωή, θυμούμενοι ευτυχισμένες στιγμές και μοιράζοντας ιστορίες. Ο Νίκος ήξερε ότι, παρά τις προκλήσεις, θα είχε πάντα τη δύναμη της αγάπης της οικογένειάς του να τον καθοδηγεί. Και αυτό ήταν κάτι που καμία πρόκληση δεν θα μπορούσε να του το πάρει. Οι επόμενες μέρες ήταν ήρεμες για τον Νίκο και την Ελένη. Πέρασαν το χρόνο μαζί, απολαμβάνοντας ο ένας τη συντροφιά του άλλου και μοιράζοντας απλές, αλλά σημαντικές στιγμές. Η Ελένη συνέχιζε να φροντίζει τον πατέρα της, διασφαλίζοντας ότι ήταν άνετα και ευτυχισμένος. Ένα πρωί, η Ελένη ξύπνησε με μια ιδέα. Ήξερε ότι ο πατέρας της συνήθιζε να πηγαίνει στην ταβέρνα όπου είχε συμβεί το περιστατικό και ότι δεν θα έπρεπε να αφήσει την αρνητική εμπειρία να τον εμποδίσει να επιστρέψει σε ένα μέρος που του άρεσε. «Μπαμπά, τι λες να ξαναπάμε σε εκείνη την ταβέρνα σήμερα?» πρότεινε κατά τη διάρκεια του πρωινού. Ο Νίκος κοίταξε την κόρη του, έκπληκτος, αλλά μετά χαμογέλασε. «Νομίζω ότι είναι μια καλή ιδέα, Ελένη. Δεν πρέπει να αφήνουμε μια κακή εμπειρία να μας εμποδίζει να κάνουμε αυτό που μας αρέσει». Ήξερε ότι η επιστροφή στην ταβέρνα θα ήταν ένας τρόπος να δείξει ότι δεν είχε εκφοβιστεί και ότι συνέχιζε να ζει τη ζωή του με αξιοπρέπεια. Αφού ετοιμάστηκαν, περπάτησαν μέχρι την ταβέρνα. Το πρωινό ήταν ηλιόλουστο και ευχάριστο, και ο Νίκος ένιωθε σίγουρος δίπλα στην κόρη του. Όταν έφτασαν, η ταβέρνα άρχιζε να γεμίζει με τους συνηθισμένους πελάτες. Ο Νίκος και η Ελένη βρήκαν ένα τραπέζι και κάθισαν, παραγγέλνοντας 2 καφέδες. Οι πελάτες στην ταβέρνα αναγνώριζαν τον Νίκο και την Ελένη, και πολλοί τους χαιρετούσαν ή τους χαμογελούσαν. Η ηλικιωμένη κυρία που τους είχε μιλήσει στο πάρκο ήταν επίσης εκεί και φρόντισε να τους χαιρετήσει. «Είναι ωραίο να σας βλέπω ξανά εδώ», είπε, με ένα ζεστό χαμόγελο. Ο Νίκος την ευχαρίστησε και απάντησε: «Είναι ωραίο να επιστρέφουμε. Σας ευχαριστώ για την υποστήριξή σας». Καθώς έπιναν καφέ, ο Νίκος και η Ελένη συζητούσαν για τη ζωή και τα σχέδια για το μέλλον. Η Ελένη σκεφτόταν μια νέα επαγγελματική ευκαιρία που θα απαιτούσε κάποια ταξίδια, και ο Νίκος την ενθάρρυνε να ακολουθήσει τα όνειρά της. «Είσαι νέα και έχεις πολλά να προσφέρεις, Ελένη. Μην αφήσεις τίποτα να σε εμποδίσει να πετύχεις τους στόχους σου», είπε, με ένα βλέμμα υπερηφάνειας. Η συζήτηση διακόπηκε όταν ο ιδιοκτήτης της ταβέρνας, ένας άνδρας ονόματι Κώστας, πλησίασε στο τραπέζι. «Νίκο, Ελένη, είναι χαρά μου να σας βλέπω ξανά εδώ. Λυπάμαι πολύ για όμικρον με τόνο, τι συνέβη την τελευταία φορά. Εκείνοι οι αστυνομικοί δεν είχαν το δικαίωμα να σας φερθούν έτσι», είπε με ειλικρίνεια. Ο Νίκος χαμογέλασε και απάντησε: «Ευχαριστώ, Κώστα. Η ζωή είναι γεμάτη προκλήσεις, αλλά δεν μπορούμε να αφήσουμε αυτές να μας ρίξουν. Είμαι χαρούμενος που επέστρεψα». Ο Κώστας έγνεψε καταφατικά και πρόσφερε έναν γύρο καφέ κερασμένο από το μαγαζί, ως μια χειρονομία καλής θέλησης. Καθώς συνέχιζαν τη συζήτηση, ο Νίκος παρατήρησε ότι μια οικία φιγούρα μπήκε στην ταβέρνα. Ήταν ο αστυνόμος Γιώργος, ο ίδιος αστυνομικός που είχε δημιουργήσει προβλήματα στην τελευταία επίσκεψη. Φαινόταν διαφορετικός, πιο συγκρατημένος και λιγότερο σίγουρος. Ο Γιώργος κοίταξε γύρω του και, βλέποντας τον Νίκο και την Ελένη, δίστασε για μια στιγμή πριν πλησιάσει. «Κύριε Νίκο, δεσποινής Ελένη, μπορώ να σας μιλήσω?» ρώτησε, με έναν πιο ταπεινό τόνο φωνής. Η Ελένη κοίταξε τον πατέρα της, ο οποίος έγνεψε καταφατικά. «Βεβαίως, αστυνόμε Γιώργο. Τι θα θέλατε να πείτε?» απάντησε ο Νίκος. Ο Γιώργος πήρε μια βαθιά ανάσα πριν αρχίσει να μιλάει.
Ήθελα να ζητήσω συγγνώμη για τη συμπεριφορά μου την τελευταία φορά που συναντηθήκαμε. Έκανα λάθος που σας φέρθηκα έτσι και λυπάμαι για οποιονδήποτε πόνο ή δυσφορία προκάλεσα. Έχω σκεφτεί πολύ τις πράξεις μου και συνειδητοποίησα ότι πρέπει να αλλάξω. Ο Νίκος κοίταξε τον Γιώργο, αξιολογώντας την ειλικρίνεια στα λόγια του. Μπορούσε να δει ότι ο αστυνομικός ήταν πραγματικά μετανιωμένος και πρόθυμος να συμφιλιωθεί. «Εκτιμώ τα λόγια σας, αστυνόμε Γιώργο. Όλοι κάνουμε λάθη, αλλά το σημαντικό είναι να μαθαίνουμε από αυτά και να εξελισσόμαστε ως άνθρωποι. Ελπίζω να συνεχίσετε να αναλογίζεστε τις πράξεις σας και να γίνετε ένας καλύτερος υπηρέτης της κοινότητας». Ο Γιώργος έγνεψε καταφατικά, εμφανώς ανακουφισμένος. «Ευχαριστώ, κύριε Νίκο. Θα κάνω όμικρον με τόνο. Τι καλύτερο μπορώ για να γίνω καλύτερος άνθρωπος και να φέρομαι σε όλους με το σεβασμό που τους αξίζει». Με αυτά τα λόγια, αποχαιρέτησε και έφυγε από την ταβέρνα, αφήνοντας τον Νίκο και την Ελένη να σκέφτονται τη σημασία της συγχώρεσης και της αλλαγής. Η Ελένη κοίταξε τον πατέρα της, θαυμάζοντας την ικανότητά του να συγχωρεί. «Μπαμπά, είσαι πραγματικά καταπληκτικός. Δεν ξέρω αν θα μπορούσα να είμαι τόσο κατανοητική όσο εσύ». Ο Νίκος χαμογέλασε και απάντησε: «Η συγχώρεση είναι ένα σημαντικό κομμάτι της ζωής, Ελένη. Το να κρατάς κακία μόνο κακό μας κάνει. Αν θέλουμε να ζήσουμε ειρηνικά, πρέπει να μάθουμε να συγχωρούμε και να προχωράμε μπροστά». Τελείωσαν τους καφέδες τους και αποφάσισαν να κάνουν άλλη μια βόλτα στο πάρκο πριν επιστρέψουν σπίτι. Καθώς περπατούσαν, ο Νίκος ένιωθε γαλήνη, γνωρίζοντας ότι είχε αντιμετωπίσει τους φόβους του και είχε δείξει τη δύναμή του. Ήξερε ότι, με την υποστήριξη της κόρης του και τη δική του αποφασιστικότητα, θα μπορούσε να αντιμετωπίσει οποιαδήποτε πρόκληση του παρουσίαζε η ζωή. Η Ελένη, από την πλευρά της, ένιωθε εμπνευσμένη από το παράδειγμα του πατέρα της. Ήξερε ότι η ζωή δεν θα ήταν εύκολη, αλλά ήταν αποφασισμένη να αντιμετωπίσει τις δικές της προκλήσεις με την ίδια αξιοπρέπεια και θάρρος που πάντα έδειχνε ο Νίκος. Οι μέρες πέρασαν ήρεμα μετά το περιστατικό στην ταβέρνα και τη συμφιλίωση με τον αστυνόμο Γιώργο. Ο Νίκος και η Ελένη συνέχιζαν να απολαμβάνουν τις στιγμές μαζί, ενδυναμώνοντας ακόμα περισσότερο τον δεσμό μεταξύ πατέρα και κόρης. Η Ελένη ήταν απασχολημένη με τη δουλειά της, αλλά πάντα έβρισκε χρόνο να φροντίζει τον πατέρα της και να διασφαλίζει ότι ήταν καλά. Ένα ηλιόλουστο κυριακάτικο απόγευμα, η Ελένη είχε μία ιδέα. «Μπαμπά, τι λες να κάνουμε μία οικογενειακή συγκέντρωση? Μπορούμε να καλέσουμε όλους για ένα γεύμα εδώ στο σπίτι». «Τι λες?» Ο Νίκος χαμογέλασε, του άρεσε η ιδέα. «Αυτό θα ήταν υπέροχο, Ελένη. Έχει καιρό που δεν έχουμε δει όλους μαζί». Η Ελένη άρχισε αμέσως να σχεδιάζει την εκδήλωση. Τηλεφώνησε στους θείους της, τα ξαδέρφια της και μερικούς στενούς οικογενειακούς φίλους, καλώντας τους για το γεύμα. Όλοι χάρηκαν με την πρόσκληση και επιβεβαίωσαν την παρουσία του. Η Ελένη και ο Νίκος πέρασαν το Σάββατο προετοιμάζοντας το σπίτι και μαγειρεύοντας παραδοσιακά ελληνικά πιάτα, θυμούμενοι παλιές συνταγές και μοιράζοντας ιστορίες καθώς δούλευαν. Την Κυριακή, το σπίτι του Νίκου ήταν γεμάτο ζωή. Οι συγγενείς άρχισαν να φτάνουν, φέρνοντας μαζί τους γέλια, αγκαλιές και πολύ χαρά. Το τραπέζι ήταν γεμάτο με νόστιμα πιάτα, μουσακά, σουβλάκι, χωριάτικη σαλάτα και φυσικά ένα μεγάλο ταψί μπακλαβά για επιδόρπιο. Το άρωμα του σπιτικού φαγητού γέμιζε τον αέρα, δημιουργώντας μια ζεστή και γιορτινή ατμόσφαιρα. Κατά τη διάρκεια του γεύματος, ο Νίκος ήταν περιτριγυρισμένος από την οικογένειά του, νιώθοντας ευγνώμων για τον καθένα από αυτούς. Ήξερε ότι, παρά τις προκλήσεις που αντιμετώπισε, πάντα είχε την υποστήριξη και την αγάπη της οικογένειάς του. Καθώς όλοι έτρωγαν και συζητούσαν, ο Νίκος κοίταξε γύρω του, απορροφώντας την ευτυχία και την ενότητα που τους περιέβαλε. Η Ελένη, καθισμένη δίπλα στον πατέρα της, ακτινοβολούσε. Ήξερε πόσο σημαντική ήταν αυτή η στιγμή για τον Νίκο και ήταν χαρούμενη που είχε οργανώσει αυτή τη συγκέντρωση. «Μπαμπά, είμαι τόσο χαρούμενη που όλοι μπόρεσαν να έρθουν. Είναι ωραίο να βλέπουμε την οικογένεια έτσι συγκεντρωμένη», είπε με ένα χαμόγελο. Ο Νίκος έγνεψε καταφατικά, συγκινημένος. «Ναι, Ελένη, η οικογένεια είναι το παν. Και στιγμές σαν και αυτή είναι πολύτιμες. Σε ευχαριστώ που οργάνωσες τα πάντα». Μετά το γεύμα, όλοι συγκεντρώθηκαν στο σαλόνι για να συνεχίσουν την κουβέντα. Τα παιδιά έπαιζαν στο πάτωμα, οι ενήλικες μοιράζονταν ιστορίες και γέλια, και ο Νίκος ήταν στο κέντρο όλων, νιώθοντας ευλογημένος που είχε μια τόσο αγαπημένη και ενωμένη οικογένεια. Ήξερε ότι αυτές οι στιγμές ήταν αυτό που πραγματικά μετρούσε στη ζωή. Καθώς το απόγευμα προχωρούσε, η Ελένη παρατήρησε ότι ο πατέρας της άρχιζε να κουράζεται. Πλησίασε κοντά του και πρότεινε να ξεκουραστεί λίγο. «Μπαμπά, θέλεις να ξαπλώσεις λίγο? Μπορώ να συνεχίσω να φροντίζω τα πράγματα εδώ». Ο Νίκος, αν και διστακτικός να αφήσει τη γιορτή, συμφώνησε. «Ναι, νομίζω ότι μια μικρή ξεκούραση θα ήταν καλή». «Ευχαριστώ, Ελένη». Η Ελένη βοήθησε τον πατέρα της να σηκωθεί και το συνόδευσε μέχρι το δωμάτιο. «Ξεκουράσου λίγο, μπαμπά. Θα φροντίσω εγώ τα πάντα εδώ».
«Και όταν ξυπνήσεις, θα έχουμε ακόμα επιδόρπιο να μοιραστούμε», είπε με ένα χαμόγελο. Ενώ ο Νίκος ξεκουραζόταν, η Ελένη επέστρεψε στο σαλόνι και συνέχισε να συζητά με τους συγγενείς. Ήξερε ότι ο πατέρας της χρειαζόταν αυτό το χρόνο για να ανανεώσει τις ενέργειές του, αλλά ήξερε επίσης ότι ήταν χαρούμενος που όλοι ήταν εκεί. Το απόγευμα πέρασε γρήγορα και σύντομα ήρθε η ώρα για το επιδόρπιο. Η Ελένη πήγε στο δωμάτιο για να φωνάξει τον πατέρα της. «Μπαμπά, ήρθε η ώρα για το επιδόρπιο. Όλοι σε περιμένουν», είπε ευγενικά. Ο Νίκος χαμογέλασε και σηκώθηκε, νιώθοντας ανανεωμένος από την ξεκούραση. Επέστρεψαν στο σαλόνι, όπου όλοι περίμεναν με ανυπομονησία τον μπακλαβά. Ενώ όλοι απολάμβαναν το επιδόρπιο, η οικογενειακή συγκέντρωση ήταν μεγάλη επιτυχία και καθώς η νύχτα άρχισε να πέφτει, οι καλεσμένοι άρχισαν να αποχαιρετούν. Η Ελένη και ο Νίκος ευχαρίστησαν όλους που ήρθαν και υποσχέθηκαν να κάνουν περισσότερες τέτοιες συγκεντρώσεις στο μέλλον. Αφού όλοι έφυγαν, η Ελένη και ο Νίκος κάθισαν στο σαλόνι, εξαντλημένοι αλλά χαρούμενοι. «Ήταν μια υπέροχη μέρα, Ελένη. Σε ευχαριστώ για όλα», είπε ο Νίκος με ένα χαμόγελο. Η Ελένη απάντησε: «Ήταν χαρά μου, μπαμπά. Είμαι τόσο χαρούμενη που όλοι μπόρεσαν να έρθουν και που περάσαμε αυτό το χρόνο μαζί». Έμειναν καθισμένοι σιωπηλοί για μια στιγμή, απολαμβάνοντας την ηρεμία και την ικανοποίηση που ένιωθαν. Καθώς ετοιμάζονταν για ύπνο, ο Νίκος σκεφτόταν τη μέρα και τη σημασία της οικογένειας. Οι μέρες που ακολούθησαν την οικογενειακή συγκέντρωση ήταν ήρεμες και ευχάριστες για τον Νίκο και την Ελένη. Ωστόσο, η ζωή πάντα φέρνει νέες προκλήσεις και μία μέρα, η Ελένη έλαβε ένα νέο που θα άλλαζε τις ρουτίνες τους. Η Ελένη κλήθηκε σε μία σημαντική συνάντηση στο γραφείο. Εξεταζόταν για μία προαγωγή που θα απαιτούσε να ταξιδέψει σε άλλη πόλη για μερικούς μήνες. Τα νέα ήταν ταυτόχρονα συναρπαστικά και ανησυχητικά. Ήξερε ότι αυτή ήταν μια μεγάλη ευκαιρία για την καριέρα της, αλλά ανησυχούσε επίσης με την ιδέα να αφήσει τον πατέρα της μόνο για τόσο καιρό. Εκείνο το βράδυ, η Ελένη κάθισε με τον Νίκο για να συζητήσουν την πρόταση. «Μπαμπά, έχω κάτι σημαντικό να σου πω», άρχισε, λίγο νευρική. Ο Νίκος την κοίταξε με περιέργεια. «Βεβαίως, Ελένη, τι συνέβη?» «Πήρα μια πρόταση για προαγωγή στη δουλειά, αλλά αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να ταξιδέψω σε άλλη πόλη για μερικούς μήνες. Πραγματικά θέλω αυτή την ευκαιρία, αλλά ανησυχώ να σε αφήσω μόνο», εξήγησε με διστακτικό τόνο. Ο Νίκος χαμογέλασε, νιώθοντας περήφανος για την κόρη του. «Ελένη, αυτή είναι μια μεγάλη ευκαιρία για σένα. Ξέρω πόσο σκληρά δούλεψες για να φτάσεις ως εδώ. Μην ανησυχείς για μένα. Θα είμαι καλά. Πρέπει να ακολουθήσεις τα όνειρά σου και να εκμεταλλευτείς αυτή την ευκαιρία». Η Ελένη, ανακουφισμένη από την απάντηση του πατέρα της, ήταν ακόμα λίγο ανήσυχη. «Το ξέρω, μπαμπά, αλλά θέλω να είμαι σίγουρη ότι θα είσαι καλά όσο θα λείπω. Μπορούμε να σκεφτούμε κάποιον να έρχεται να σε βοηθάει κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου». Ο Νίκος έγνεψε καταφατικά, κατανοώντας την ανησυχία της κόρης του. «Ναι, Ελένη, μπορούμε να ζητήσουμε βοήθεια από κάποιον συγγενή ή να προσλάβουμε κάποιον να με βοηθάει. Το σημαντικό είναι να πας και να εκμεταλλευτείς αυτή την ευκαιρία». Τις επόμενες μέρες, η Ελένη και ο Νίκος άρχισαν να κάνουν προετοιμασίες για το ταξίδι. Η Ελένη μίλησε με τη θεία της Μαρία, που έμενε κοντά, και εκείνη προσφέρθηκε να βοηθήσει στη φροντίδα του Νίκου όσο η Ελένη θα έλειπε. Επιπλέον, προσέλαβαν μία φροντίστρια, τη Σοφία, που είχε καλές συστάσεις και εμπειρία στη φροντίδα ηλικιωμένων. Η Ελένη ένιωθε πιο ήρεμη γνωρίζοντας ότι ο πατέρας της θα ήταν σε καλά χέρια. Την ημέρα της αναχώρησης, ήταν νευρική, αλλά και ενθουσιασμένη με τη νέα ευκαιρία. «Μπαμπά, θα μου λείψεις πολύ. Αλλά υπόσχομαι να σε παίρνω τηλέφωνο κάθε μέρα και να επιστρέψω όσο πιο γρήγορα γίνεται», είπε, αγκαλιάζοντας τον Νίκο. Ο Νίκος χαμογέλασε και απάντησε: «Και εσύ θα μου λείψεις, Ελένη, αλλά είμαι πολύ περήφανος για σένα. Πήγαινε και κάνε όμικρον με τόνο, τι καλύτερο μπορείς. Θα είμαι εδώ και θα σε περιμένω». Αποχαιρετίστηκαν και η Ελένη ξεκίνησε για το νέο της ταξίδι. Τις πρώτες μέρες, ο Νίκος ένιωσε την απουσία της Ελένης, αλλά ήταν αποφασισμένος να διατηρήσει τη ρουτίνα του και να απολαύσει το χρόνο με τη θεία Μαρία και τη φροντίστρια Σοφία. Ήξερε ότι ήταν σημαντικό για την Ελένη να ακολουθήσει τα όνειρά της και ήθελε να την υποστηρίξει όσο μπορούσε. Η Μαρία και η Σοφία ήταν μεγάλη βοήθεια. Η Μαρία ερχόταν κάθε μέρα για να περάσει χρόνο με τον Νίκο, μαγειρεύοντας νόστιμα γεύματα και μοιράζοντας οικογενειακές ιστορίες. Η Σοφία φρόντιζε τις καθημερινές δουλειές και διασφάλιζε ότι ο Νίκος ήταν άνετα και καλά φροντισμένος. Ο Νίκος σύντομα προσαρμόστηκε στη νέα ρουτίνα. Συνέχιζε να κάνει βόλτες στο πάρκο, να επισκέπτεται την ταβέρνα και να διατηρεί επαφή με τους φίλους του. Επίσης, περίμενε με ανυπομονησία τα καθημερινά τηλεφωνήματα της Ελένης, όπου εκείνη μοιραζόταν τις εμπειρίες και τις προκλήσεις της στη νέα πόλη. Η Ελένη τα πήγαινε πολύ καλά στη νέα της θέση. Δούλευε σκληρά και έκανε νέες επαφές, αλλά πάντα έβρισκε χρόνο να μιλήσει με τον πατέρα της.
Το να ξέρει ότι ο Νίκος ήταν καλά και χαρούμενος τη βοηθούσε να συγκεντρωθεί στη δουλειά και να εκμεταλλευτεί την ευκαιρία. Μια μέρα, ενώ ο Νίκος ήταν στο πάρκο, συνάντησε την ηλικιωμένη κυρία που του είχε μιλήσει στην ταβέρνα. «Κύριε Νίκο, πώς είστε?» και η κόρη σας, ρώτησε με ένα ζεστό χαμόγελο. Ο Νίκος απάντησε: «Είμαι καλά, ευχαριστώ. Η Ελένη εργάζεται σε άλλη πόλη για μερικούς μήνες, αλλά μιλάμε κάθε μέρα. Είμαι πολύ περήφανος για αυτήν». Η κυρία χαμογέλασε και είπε: «Πρέπει να είστε. Είναι μια καταπληκτική γυναίκα και εσείς είστε ένας υπέροχος πατέρας. Είναι ωραίο να βλέπω ότι είστε καλά και απολαμβάνετε τη ζωή». Ο Νίκος την ευχαρίστησε και συνέχισε τη βόλτα του, νιώθοντας ευγνώμων που είχε τόση υποστήριξη και αγάπη γύρω του. Καθώς περνούσαν οι μήνες, ο Νίκος και η Ελένη συνέχιζαν να υποστηρίζουν ο ένας τον άλλον, ακόμα και από απόσταση. Ο Νίκος ήξερε ότι, ανεξάρτητα από τις προκλήσεις που αντιμετώπιζε, θα είχε πάντα τη δύναμη της αγάπης της κόρης του να τον καθοδηγεί, και αυτό ήταν κάτι που καμία πρόκληση δεν θα μπορούσε να του το πάρει. Όταν επιτέλους έφτασε η μέρα που η Ελένη θα επέστρεφε, ο Νίκος ήταν ανυπόμονος να τη δει. Ήξερε ότι είχε μεγαλώσει και μάθει πολλά κατά τη διάρκεια της απουσίας της και ήταν περήφανος για όλα όσα είχε καταφέρει. Συναντήθηκαν ξανά με αγκαλιές και χαμόγελα, έτοιμοι να συνεχίσουν το ταξίδι μαζί. Είχε περάσει τους τελευταίους μήνες διατηρώντας τη ρουτίνα του, απολαμβάνοντας τη συντροφιά της θείας Μαρίας και της φροντίστριας Σοφίας, αλλά τίποτα δεν συγκρινόταν με την παρουσία της κόρης του. Πήγε στο σταθμό του τρένου για να την υποδεχτεί, νιώθοντας ένα μείγμα ενθουσιασμού και ανακούφισης. Όταν η Ελένη κατέβηκε από το τρένο, τα μάτια της συνάντησαν αυτά του Νίκου και οι δύο τους χαμογέλασαν πλατιά. Έτρεξε προς το μέρος του και τον αγκάλιασε σφιχτά. «Μπαμπά, μου έλειψες τόσο πολύ», είπε, με τη φωνή της γεμάτη συγκίνηση. Ο Νίκος ανταπέδωσε την αγκαλιά, νιώθοντας και πάλι ολοκληρωμένος. «Και εσύ μου έλειψες, Ελένη. Είμαι τόσο χαρούμενος που επέστρεψες». Επέστρεψαν στο σπίτι, συζητώντας με ενθουσιασμό για όλα όσα είχαν συμβεί κατά τη διάρκεια των μηνών που ήταν χωριστά. Η Ελένη μίλησε για τις εμπειρίες της στη δουλειά, τις νέες φιλίες που έκανε και τις προκλήσεις που αντιμετώπισε. Ο Νίκος, με τη σειρά του, μίλησε για τη ρουτίνα του, τις επισκέψεις στο πάρκο και την ταβέρνα, και πως η θεία Μαρία και η Σοφία ήταν μεγάλη βοήθεια. Όταν έφτασαν στο σπίτι, η Ελένη έτυχε θερμής υποδοχής από τη Μαρία και τη Σοφία. «Καλώς ήρθες πίσω, Ελένη. Μας έλειψες», είπε η Μαρία, αγκαλιάζοντας την ανιψιά της. Η Σοφία επίσης χαμογέλασε και είπε: «Είναι ωραίο να σε έχουμε πίσω, Ελένη. Ο πατέρας σου ήταν ανυπόμονος για την άφιξή σου». Η Ελένη ευχαρίστησε και τις δύο για την υποστήριξη και τη φροντίδα του πατέρα της. «Δεν ξέρω τι θα έκανα χωρίς εσάς. Σας ευχαριστώ πολύ για όλα», είπε με ειλικρίνεια. Η Μαρία και η Σοφία χαμογέλασαν, χαρούμενες που μπόρεσαν να βοηθήσουν. Τις επόμενες μέρες, η Ελένη και ο Νίκος επέστρεψαν στη ρουτίνα τους μαζί. Ξανάρχισαν να κάνουν βόλτες στο πάρκο, να επισκέπτονται την ταβέρνα και να μοιράζονται γεύματα στο σπίτι. Η Ελένη ήταν χαρούμενη που επέστρεψε και μπορούσε να φροντίζει ξανά τον πατέρα της. Ήξερε ότι, παρά τις προκλήσεις, πάντα θα μπορούσε να βασίζεται στην υποστήριξη και την αγάπη της οικογένειάς της. Μια μέρα, καθώς περπατούσαν στο πάρκο, η Ελένη αποφάσισε να μοιραστεί μια σημαντική απόφαση με τον πατέρα της. «Μπαμπά, σκεφτόμουν πολύ για το μέλλον. Η εμπειρία στην άλλη πόλη ήταν καταπληκτική, αλλά συνειδητοποίησα ότι θέλω να είμαι πιο κοντά σου. Θέλω να βρω μια ισορροπία μεταξύ της καριέρας μου και της προσωπικής μου ζωής, ώστε να μπορούμε να περνάμε περισσότερο χρόνο μαζί». Ο Νίκος κοίταξε την κόρη του, νιώθοντας συγκινημένος και περήφανος. «Ελένη, καταλαβαίνω. Και είμαι πολύ περήφανος για σένα που παίρνεις αυτή την απόφαση. Η ζωή είναι το να βρίσκεις ισορροπία και να κάνεις αυτό που σε κάνει ευτυχισμένο. Είμαι χαρούμενος που θέλεις να είσαι πιο κοντά μου, αλλά θέλω επίσης να ακολουθείς τα όνειρά σου». Η Ελένη χαμογέλασε, νιώθοντας ανακουφισμένη που είχε την υποστήριξη του πατέρα της. «Ευχαριστώ, μπαμπά. Θα μιλήσω με τον προϊστάμενό μου και θα δω αν μπορώ να εργάζομαι περισσότερο από απόσταση ή να βρω μια θέση που θα μου επιτρέπει να μένω περισσότερο χρόνο στην Αθήνα. Θέλω να μπορούμε να απολαμβάνουμε περισσότερες στιγμές μαζί». Τις επόμενες μέρες, η Ελένη μίλησε με τον προϊστάμενό της και κατάφερε να πετύχει μια συμφωνία που της επέτρεπε να εργάζεται πιο ευέλικτα. Θα μπορούσε να περνά περισσότερο χρόνο στην Αθήνα και να ταξιδεύει μόνο όταν ήταν απαραίτητο. Αυτή η νέα ρουτίνα έφερε μια ισορροπία που αναζητούσε, επιτρέποντάς της να είναι παρούσα για τον πατέρα της και να συνεχίσει να εξελίσσεται στην καριέρα της. Ο Νίκος και η Ελένη ήταν πιο ευτυχισμένοι από ποτέ. Απολάμβαναν κάθε στιγμή μαζί, γνωρίζοντας ότι η ζωή είναι πολύτιμη και ότι ο χρόνος που περνούν με τους ανθρώπους που αγαπούν είναι ο πιο σημαντικός. Συνέχισαν να μοιράζονται ιστορίες, να γελούν και να αντιμετωπίζουν τις προκλήσεις μαζί, πάντα με αξιοπρέπεια και δύναμη. Μια μέρα, ενώ βρίσκονταν στην ταβέρνα, η Ελένη είχε μια ιδέα.
Μπαμπά, τι θα έλεγες να ξεκινήσουμε ένα project μαζί, κάτι που θα μπορούσαμε να κάνουμε για να βοηθήσουμε την κοινότητα και επίσης να περνάμε περισσότερο χρόνο μαζί. Ο Νίκος ήταν περίεργος και ρώτησε, τι είδους project έχεις στο μυαλό σου, Ελένη? Η Ελένη εξήγησε, μπορούμε να ξεκινήσουμε μια ομάδα υποστήριξης για βετεράνους και τις οικογένειές τους. Ένα μέρος όπου μπορούν να συγκεντρώνονται, να μοιράζονται τις ιστορίες τους και να βρίσκουν υποστήριξη. Νομίζω ότι θα ήταν ένας υπέροχος τρόπος να προσφέρουμε κάτι πίσω στην κοινότητα και επίσης να τιμήσουμε τη δική σου ιστορία και τόσων άλλων. Ο Νίκος συγκινήθηκε με την ιδέα. Αυτό θα ήταν καταπληκτικό, Ελένη. Θα ήθελα πολύ να το κάνω αυτό μαζί σου. Νομίζω ότι πολλοί βετεράνοι και οι οικογένειές τους θα ωφελούνταν από μια τέτοια ομάδα. Ας το κάνουμε πραγματικότητα. Η Ελένη και ο Νίκος άρχισαν να σχεδιάζουν το project, μιλώντας με φίλους, συγγενείς και μέλη της κοινότητας για να λάβουν υποστήριξη και ιδέες. Βρήκαν ένα χώρο στην ταβέρνα όπου θα μπορούσαν να πραγματοποιούν τις συναντήσεις και άρχισαν να διαδίδουν την ομάδα υποστήριξης, προσελκύοντας βετεράνους όλων των ηλικιών και τις οικογένειές τους. Οι συναντήσεις ήταν γεμάτες συγκινητικές ιστορίες, γέλια και δάκρυα, αλλά πάνω απ' όλα ήταν ένα μέρος υποστήριξης και κατανόησης. Ο Νίκος και η Ελένη ήταν χαρούμενοι που μπορούσαν να κάνουν τη διαφορά στη ζωή των ανθρώπων και που είχαν βρει έναν νέο τρόπο να συνδεθούν με την κοινότητα. Η ομάδα υποστήριξης βετεράνων, που ξεκίνησε από τον Νίκο και την Ελένη, μεγάλωσε και έγινε ένα σημαντικό κομμάτι της κοινότητας. Οι εβδομαδιαίες συναντήσεις στην ταβέρνα ήταν επιτυχημένες, παρέχοντας έναν ασφαλή χώρο για τους βετεράνους και τις οικογένειές τους να μοιράζονται τις ιστορίες τους, να βρίσκουν υποστήριξη και να χτίζουν νέες φιλίες. Ο Νίκος και η Ελένη ήταν χαρούμενοι και περήφανοι για το θετικό αντίκτυπο που είχαν. Μια μέρα, κατά τη διάρκεια μιας από τις συναντήσεις, ένας νεαρός βετεράνος ονόματι Ανδρέας πλησίασε τον Νίκο. «Κύριε Νίκο, ήθελα να σας ευχαριστήσω για όλα όσα κάνετε εσείς και η κόρη σας για εμάς. Αυτή η ομάδα ήταν μεγάλη βοήθεια για μένα και για πολλούς άλλους. Θα ήθελα να συνεισφέρω με κάποιον τρόπο. Μπορώ να βοηθήσω στην οργάνωση των συναντήσεων ή σε οτιδήποτε άλλο χρειάζεστε». Ο Νίκος συγκινήθηκε από την προσφορά του Ανδρέα. «Ευχαριστώ, Ανδρέα. Η βοήθειά σου θα είναι πολύ ευπρόσδεκτη. Αυτή η ομάδα είναι για όλους μας και είναι υπέροχο να βλέπουμε πως υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον. Ας συζητήσουμε για το πώς μπορείς να βοηθήσεις». Με τη βοήθεια του Ανδρέα και άλλων μελών της ομάδας, ο Νίκος και η Ελένη κατάφεραν να επεκτείνουν τις δραστηριότητές τους. Άρχισαν να οργανώνουν ειδικές εκδηλώσεις, όπως ομιλίες, εργαστήρια και ακόμη και ομαδικές εκδρομές. Η κοινότητα ήταν πιο ενωμένη από ποτέ και ο Νίκος ένιωθε ικανοποιημένος βλέποντας τον θετικό αντίκτυπο που είχαν στη ζωή των ανθρώπων. Εν τω μεταξύ, η Ελένη συνέχιζε να ισορροπεί την καριέρα της και την προσωπική της ζωή. Ήταν ευχαριστημένη με τη νέα ρουτίνα που της επέτρεπε να περνά περισσότερο χρόνο με τον πατέρα της και ακόμα να εξελίσσεται επαγγελματικά. Ήξερε ότι έκανε τη σωστή επιλογή και ένιωθε ευγνώμων που είχε την υποστήριξη του Νίκου. Μια μέρα, η Ελένη έλαβε ένα απρόσμενο τηλεφώνημα από έναν τοπικό δημοσιογράφο. Είχε ακούσει για την ομάδα υποστήριξης και ήθελε να κάνει ένα ρεπορτάζ για το έργο που έκαναν. Η Ελένη ενθουσιάστηκε με την ευκαιρία να μοιραστεί την ιστορία τους με ένα ευρύτερο κοινό. «Μπαμπά, ένας δημοσιογράφος θέλει να κάνει ένα ρεπορτάζ για την ομάδα υποστήριξής μας. Τι λες?» ρώτησε με ένα χαμόγελο. Ο Νίκος χαμογέλασε πίσω. «Νομίζω ότι είναι μια εξαιρετική ιδέα, Ελένη. Όσο περισσότεροι άνθρωποι μάθουν για το έργο μας, τόσο περισσότερο μπορούμε να βοηθήσουμε. Ας το κάνουμε». Κανόνισαν μία συνέντευξη και πέρασαν τις επόμενες μέρες προετοιμαζόμενοι, ανασκοπώντας τις ιστορίες και τις επιτυχίες της ομάδας. Η συνέντευξη ήταν επιτυχής. Ο δημοσιογράφος εντυπωσιάστηκε από την αφοσίωση και το πάθος του Νίκου και της Ελένης και το άρθρο δημοσιεύτηκε σε μία τοπική εφημερίδα. Η ανταπόκριση της κοινότητας ήταν άμεση και θετική. Περισσότεροι άνθρωποι άρχισαν να αναζητούν την ομάδα υποστήριξης και έλαβαν δωρεές και προσφορές βοήθειας από διάφορες πλευρές. Με την αύξηση του ενδιαφέροντος και της υποστήριξης, ο Νίκος και η Ελένη αποφάσισαν να επεκτείνουν ακόμη περισσότερο τις δραστηριότητές τους. Νίκιασαν έναν μεγαλύτερο χώρο για τις συναντήσεις και άρχισαν να προσφέρουν περισσότερες υπηρεσίες, όπως συμβουλευτική και νομική βοήθεια για βετεράνους. Η κοινότητα συνέχιζε να μεγαλώνει και ο Νίκος ένιωθε πιο ολοκληρωμένος από ποτέ. Εν τω μεταξύ, η Ελένη εργαζόταν σε ένα σημαντικό project στη δουλειά. Είχε προαχθεί ξανά και τώρα είχε έναν ηγετικό ρόλο στην εταιρεία της. Ακόμα και με τις νέες ευθύνες, πάντα έβρισκε χρόνο για την ομάδα υποστήριξης και τον πατέρα της. Ήξερε ότι η ισορροπία μεταξύ της καριέρας της και της προσωπικής της ζωής ήταν απαραίτητη για την ευτυχία της. Αμδία, in tu estavamnou porkei, Nikos η Ελένη τα βήρα μου, μα conversa importanti. Πάει, EU estiv besondou mioto soubrio futuro. Gero garantir que o legondo dio noso grupo de apoio continue, mesmo quando não estavermos mais aqui.
O que você e ACHA de transformar mas nosso grupo e uma organizo com sem fins lucrativos, parganto Eleni. Nikos facupenseitavo por momento, mas depois sório. E com uma excelente ideia, Eleni. Isso garantirá que nosso trabalho continue ajudando e as pessoas por muitos anos. Vamos fazer isso. Eles cam caramei trabalhoreno es de tal his, conversando com advogados e consultores para garantir que tudo estivesse em ordem. Finalmente, o dia chegou. O grupo de apoio foi oficialmente transformado em uma organização com sem fins lucrativos, somoda Fundei com Nikos, e hominosam e o homem que inspirou tudo. A communidade celebrou o momento como uma grande festa em taverna, onde tudo campo. Nikos esteve massayanado e over o nome da Fundei e o impacto positivo que estavam causando. E ele sabia que, com a ajuda de Eleni da communidade, esse o legado continuaria a viver. E ele olhou por esse filho, esse entendia esse mansamento orgulhoso. Eleni, você fez tudo isso acontecer. Estou tão orgulhoso de você, disse ele, com lágrimas nos olhos. Eleni se irá mal de esse pai respondeu, pai, nada disso teria sido possível sem você. Você e inspirei-o por trás de tudo. E eu só espero continuar a honrar esse legado e fazer a diferença na vida das pessoas. Enquanto a festa continuava, Nikos e Eleni refletiam sobre a jornada que o trouxe tolhe. Eles sabiam que, independentemente dos desafios que enfrentassem, sempre terão a meio outro e a forca de o amor de sua família por adjuá-lo. E isso era algo que niham desafio poderia tirar deles. A Fundei com Nikos continua a crescer e a ajudar veteranos e suas famílias, tio arene endio esse símbolo de esperança e apoio na comunidade. Nikos e Eleni sabiam que haviam criado algo especial, algo que continuaria a fazer a diferença por muitos anos. E assim, a história de Nikos e Eleni não era apenas sobre enfrentar desafios, mas sobre a forca de o amor, da família e da comunidade. Eles mostraram que, juntos, podemos superar qualquer obstáculo e criar legado duradouro de dignidade, respeito e apoio.